Γιάννης Πετριτζίκης εδώ, συγγνώμη, Γιάννης Κοτσαμπουγικίδης εδώ, χθες, χθες ανέβασα να πούμε και κάποια βλακεία. Μόνος μου τα λέω, μόνος μου γελάω. Λοιπόν, χθες είπαμε μερικά πράγματα για το πώς μπορούμε να κάνουμε τσάι, ρόφημα έτσι, για τα πουλιά. Σήμερα θέλω να σας το δείξω και στην πράξη, έτσι, γιατί δεν είμαι ευχαριστημένος, θέλω να το δούμε και πώς γίνεται, πώς θα το κάνουμε αυτό το τσαγάκι. Και να πω και κάτι άλλο, είχαμε 4 διαγωνισμούς, ο κάθε διαγωνισμός είχε 2 νικητές, άρα πάμε 8 κερδισμένοι. Και ένα των πιτσιρικάδων με τα καλούδια της Ελένης, 9. Μέχρι τώρα επικοινώνησα μόνο με 3. Και σκέφτομαι να σταματήσω τους διαγωνισμούς, ρε παιδιά. Δηλαδή, στέλνει κάποιος ότι συμμετέχω, ενδιαφέρομαι, κάνω το ένα το άλλο και δεν στέλνει τα στοιχεία του να επικοινωνήσω, να του τα στείλω. Τι να πω. Ό,τι περισσεύει, παιδιά, όποιος δεν ενδιαφερθεί, δεν θα δώσω πολύ χρονικό διάστημα, έτσι. Πέρασαν ήδη 2-3 μέρες. Θα περιμένω άλλες 2 μέρες και θα τα ξανακάνω κλήρωση. Αλλά θα δηλώσετε συμμετοχή, παιδιά, εσείς που όντως τα θέλετε, έτσι. Όχι στον αέρα, δηλαδή, άντε, ένα συμμετέχω και ξαφανίστηκα. Δεν είναι ωραία πράγματα αυτά. Λοιπόν, πάλι με έπιασε λογοδιάρρεια, δεν πειράζει. Πάμε να δούμε πώς θα παρασκευάσουμε στην πράξη, βήμα προς βήμα, το τσαγάκι για τα πουλιά μας με τα βότανα, έτσι. Τσάι βοτάνων για τα πουλιά. Πάμε. Αυτά είναι τα υλικά που θα χρειαστούμε. Μυλόξιδο, τσουκνίδα φρέσκια, μέντα, ρίγανη, ένα φλιτζάνι εννοείται και μια ποτίστρα κλασική, η μικρή, όχι η πολύ μεγάλη, κλασική δηλαδή για τα κλουβιά, για να ξέρουμε τι ποσότητα θα βάλουμε αναλόγως για αυτήν την ποτίστρα. Αν θέλουμε να κάνουμε σε μεγαλύτερη ποτίστρα, θα βάλουμε περισσότερα υλικά. Έτσι, εμείς θα κάνουμε τώρα για αυτό το μέγεθος της ποτίστρας, το τσαγάκι μας. Ωραία. Θα γεμίσουμε την ποτίστρα μας με νερό. Μέχρι αυτό το σημείο, όχι πάνω-πάνω. Ωραία. Τι, το κλείνω αυτό, θα το ξανανοίξω. Δεν πειράζει για να μην μου πέσει. Θα ρίξουμε το νεράκι μας στο μπρίκι. Θα ανάψουμε το μάτι. Στο τέρμα του. Μέχρι να αρχίζει να ζεσταίνει το νερό, ας βάλουμε και τις δόσεις εμείς. Από την τσικουνίδα μας θα διαλέξουμε το πιο καθαρό, τα πιο καθαρά φυλλαράκια. Όχι παράδειγμα αυτό εδώ. Εδώ βλέπετε που έχει πιάσει μύκητας. Θα, από τα πάνω-πάνω θα διαλέξουμε ένα καλό φυλλαράκι, να κόψουμε. Δεν θα χρειαστούμε πολύ, ας κόψω ένα φυλλαράκι. Και ακόμα ένα, 2 φυλλαράκια. Για αυτή την ποτίστρα είναι καλή δοσολογία. Συνεχίζουμε με τη μέντα, με το κουταλάκι του γλυκού. Μια τόση ποσότητα, περίπου. Και πιο λίγο να είναι, δεν πειράζει, για αρχή. Για αρχή βάλτε και πιο λίγο, άμα δεν είναι συνηθισμένα. Και ριγανίτσα, την οποία είναι καινούργια σφραγισμένη, την πήρα για, για αυτή τη δουλειά. Εδώ και παραπάνω να βάλουμε, δεν μας πειράζει η ρίγανη. Και τόση ριγανίτσα. Αυτές είναι οι 3 ποσότητες που θα βάλουμε για τη συγκεκριμένη ποτίστρα, έτσι, για αυτή την ποτίστρα, την κλασική ποτίστρα. Προτού αρχίσει να ζεσταίνεται το νερό, θα ρίξουμε την τσουκνίδα, τα 2 φυλλαράκια της. Τη ρίγανη. Τη μέντα. Να πάρει δηλαδή μια βράση στο χλιαρό νερό,
το βότανο, να εμπλουτιστεί όλο το νερό δηλαδή με τις ουσίες του, τα αρώματά του και τα λοιπά, τα στοιχεία του. Θα το ανακατέψουμε λίγο. Θα περιμένουμε τώρα να φτάσει στο σημείο λίγο πριν τη βράση του, έτσι. Λίγο πριν το κόχλασμα. Ήδη αρχίζει να παίρνει χρώμα το νερό μέσα. Το τσάι δηλαδή, πλέον τσάι είναι, τώρα δεν είναι νερό. Αρχίζει να παίρνει το χρώμα του. Το χρυσαφένιο. Θα ανακατέψουμε ξανά. Το ανακατεύω γιατί δεν θα πάρει, δεν θα το αφήσω να πάρει βράση, γιατί με τη βράση ανακατεύεται ούτως ή άλλως. Αλλά επειδή εμείς δεν θέλουμε να πάρει βράση, το ανακατεύουμε με το χέρι μας, με το κουταλάκι. Βλέπετε, αρχίζει να παίρνει, να κοχλάζει σιγά σιγά, να θερμαίνεται το μέταλλο, το οποίο θα μεταδοθεί και στο νερό σιγά σιγά. Ωραία. Είμαστε στο σημείο που πάει να κοχλάσει και το σταματάμε. Δεν κατέγραψα πόση ώρα έκανε. Αυτό είναι. Το αφήνουμε δίπλα στο μάτι. Θα προσθέσουμε και λίγο μέλι. Από τις φίλες μου της Βάσο Σουάνη, έτσι, τα έχουμε πει πολλές φορές, θα τα συνεχίζω να τα λέω. Δεν ξέρω, δοκίμασε κανείς το μέλι της Σουάνη, δεν ξέρω, γιατί δεν θα το βρείτε πουθενά, παιδιά, σε μάρκετ και σε τέτοια, σε μπακάλικα. Για να το βρείτε θα πάτε μόνο στο κατάστημα, γιατί είναι εξαιρετικό μέλι. Λοιπόν, βάλαμε λίγο μέλι, έτσι, είδατε την ποσότητα, έτσι, στη μητούλα περίπου. Και θα ρίξουμε και λίγο μυλόξιδο. Δεν τα ρίξα στη βράση αυτά. Τα ρίχνω μετά και το μέλι και το ξύδι. Μυλόξιδο δεν μας πειράζει δηλαδή και να είναι ένα ολόκληρο κουταλάκι. Απλά μερικά μπορεί να τους φανεί λίγο παράξενη η γεύση του και να αποτραβηχτούν. Αν δεν το ξέρουν κιόλα. Θα κάνουμε ένα κάτεμα. Το αφήνουμε στο μάτι που είναι ζεστό. Μπορεί να ακούγεται ότι βράζει, αλλά δεν κοχράζει, μην στεναχωριέστε. Και να βρω κάτι να τα σκεπάσω τώρα, να σκεπάσω το μπρίκι. Τι να βάλω. Να βάλω μια χαρτοπετσέτα. Μια χαρτοπετσέτα από πάνω. Και θα αφήσουμε το τσάι μας για 10 λεπτά. Αφού λοιπόν περάσανε τα 10 λεπτά, χωρίς να κοχλάσει καν το τσάι μας, θα το στραγγίξουμε σε ένα ποτήρι. Με το σουρωτήρι. Θα γεμίσουμε την ποτίστρα μας με τη μισή ποσότητα που βάλαμε στην αρχή. Και θα ανακατέψουμε. Για να είναι πιο χλιαρό και για να γίνει και πιο αραίο. Γι' αυτό έβαλα και άλλη ποσότητα νερού μέσα. Τώρα αυτό είναι έτοιμο. Για να δω. Αχ! Μέχρι και εγώ το πίνω αυτό, ρε. Γεμίζουμε την ποτίστρα μας. Και τη δίνουμε στα πουλάκια μας. Θα τα αφήσουμε 1-2 μέρες
και μετά σταματάμε την εφαρμογή αυτή έτσι, βάζουμε νεράκι ξανά και μετά από 2 μέρες ξαναβάζουμε το τσαγάκι μας άμα θέλουμε και όποτε θέλουμε. Έτσι, όχι συνεχόμενα όμως, γιατί έχουν ανάγκη και από καθαρό νερό να πίνουν. Βέβαια αυτό περιέχει 99% νερό είναι, αλλά εντάξει, καλό είναι να το έχουμε 2 μερούλες, να θεραπευτεί το πουλάκι μας, να πάρει τα πάνω του και μετά ξαναβάζουμε καθαρό νεράκι. Μετά από κάποιες μέρες ξαναβάζουμε το τσαγάκι μας, αν δούμε ότι χρειάζεται. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Δεν θα το δοκιμάσω εγώ στα πουλιά μου, παιδιά, γιατί δεν ταιριάζει αυτή η υποτίστρα. Εμένα είναι μεταλλική το τυρόρυφο που έχω. Θα ήταν πολύ ωραίο να το βάζα. Ίσως βρω κάποιο τρόπο να το βάλω έτσι, έστω μέσα να πατάει. Να δω.